Σήμερα θα δούμε πώς μπορούμε να φτιάξουμε ένα γράφημα, ένα heatmap, όπως αυτό εδώ που χρησιμοποιείται συχνά στο GitHub και σε άλλες εφαρμογές και μας δείχνει πόσες πολλές ενέργειες ή πόσες πολλές τιμές υπάρχουν σε μια συγκεκριμένη ημέρα μέσα στη χρονιά. Οπότε θα δούμε πώς αυτό μπορούμε να το φτιάξουμε σε Excel και να μοιάζει κάπως έτσι και να μπορούμε να παίξουμε με τα δεδομένα του. Οπότε, για αρχή, πριν ξεκινήσουμε οτιδήποτε, θα πάρουμε ένα screenshot του target heatmap, όπως θέλουμε να το φτιάξουμε, για να χρησιμοποιήσουμε τη χρωματική μας παλέτα σαν βάση. Οπότε θα φτιάξουμε ένα καινούριο εξελόφυλλο. Ωραία. Και θα το σπάσουμε σε δύο κομμάτια. Θα φτιάξουμε κάποια δειγματικά δεδομένα, κάποια random δεδομένα και θα φτιάξουμε και ένα heatmap. Οπότε στο heatmap ας αφήσω εδώ την εικόνα για να μπορέσουμε να χρησιμοποιήσουμε τις τιμές που θέλουμε. Και για να είμαστε έτοιμοι, ας πάρουμε την παλέτα, το μαύρο είναι αυτό, το γκρι που θα χρειαστούμε είναι αυτό, το πράσινο αυτό και τελευταίο το ανοιχτό πράσινο αυτό. Οπότε, background, small, medium και lights. Ωραία. Οπότε έχουμε τις τιμές που θα χρειαστούμε. Τώρα, πάμε να φτιάξουμε τα data. Θα έχουμε δύο παραδείγματα. Σε αυτό το παράδειγμα θα έχουμε date και value. Αντίστοιχα και στο διπλανό πίνακα θα έχουμε date και value. Αλλά θα το φτιάξουμε ως εξής. Εδώ θα ξεκινήσει η χρονιά της πρώτου του 24, που είναι μια χρονιά η οποία ξεκινάει με Δευτέρα. Οπότε αν πηγαίναμε εδώ και βάζαμε αυτό, θα βλέπουμε ότι η πρώτη μέρα είναι Δευτέρα. Τώρα, για να φτιάξουμε το ημερολόγιο όλης της χρονιάς, ένας εύκολος τρόπος είναι να πάμε στο series, να πούμε ότι θέλουμε να ζήσουμε στα columns και να πούμε ότι θα πάει μέχρι 31 12 του 2024. OK. Και έχει παράξει όλο τον πίνακα. Αντίστοιχα, εδώ θα βάλουμε πρώτου του 23. Ωραία. Και με ένα format painter θα κάνουμε την ίδια άσκηση εδώ. Να δούμε ότι η πρώτη μέρα του 23 είναι Κυριακή. Θα δούμε γιατί μας φαίνεται χρήσιμο αυτό. Οπότε πάμε να κάνουμε fill series, columns και θα πάει μέχρι 31 12 του 2023. Okay. Ωραία. Τώρα, Ctrl-A, Ctrl-Tab για να το κάνουμε table. OK. Και αυτό το πίνακα θα δώσουμε κάποιες random τιμές, οι οποίες θα είναι random between του 0 και του 100. Για να έχουμε ένα range χρωματικό. Πατάμε Enter και γίνεται populate όλος ο πίνακας με random τιμές. Αν θα πατήσουμε F9 τώρα, μας παράγει σε κάθε refresh του worksheet καινούργιες τιμές. Αντίστοιχα θα κάνουμε την ίδια άσκηση και εδώ. Ctrl-A, Ctrl-Tab, My table has headers και θα πάρουμε την ίδια φόρμουλα. Copy και Enter. Πολύ ωραία. Τώρα, αυτός ο πίνακας, αν τον κάνουμε select, είναι ο table 1 και αυτός είναι ο table 2. Πάμε με το table 1 που είναι ο πιο εύκολος. Πάμε να φτιάξουμε λοιπόν το heatmap. Για αρχή θέλουμε όλο το background αυτού του πίνακα να έχει αυτήν εδώ την τιμή. Copy. Άρα πάμε more colors, custom, βάζουμε την τιμή που μας ενδιαφέρει. OK. Και αμέσως φτιάξαμε ένα background. Πάμε τώρα εδώ. Θα θέλουμε την τιμή της χρονιάς.
2024. Θα βάλουμε ένα λευκό χρώμα για να φαίνεται. Και αντίστοιχα εδώ θα χρειαστούμε Δευτέρα, Τρίτη κτλ. Οπότε βάζουμε Δευτέρα και τραβώντας προς τα κάτω πάμε μέχρι την Κυριακή. Ωραία. Εδώ λοιπόν έχουμε φτιάξει τις 7 γραμμές που θα χρειαστούμε. Για να τις κάνουμε populate τώρα με δεδομένα, τι θέλουμε? Θέλουμε ό,τι εμφανίζεται εδώ να εμφανιστεί στο χείτημα 7 γραμμές. Άρα η φόρμουλα για να το κάνουμε αυτό είναι η wrap columns και το vector που θα χρησιμοποιήσουμε είναι το table 1 και όχι μόνο το table 1 αλλά μια συγκεκριμένη στήλη του table 1 που είναι η στήλη value. Πατάμε tab, κλείνουμε την αγγίλη, wrap count ανά 7 γραμμές, άρα θέλουμε εδώ να εμφανιστούν ανά 7 γραμμές και αν το αφήσουμε όπως είναι, στο τέλος του πίνακα θα δούμε ότι έχει κάποια non-applicable εδώ. Οπότε για να το αποφύγουμε αυτό θα βάλουμε ότι add with και θα βάλουμε διπλά αυτάκια για να βάλει το κενό. Ωραία. Τώρα, σε αυτήν εδώ την περίπτωση δεν μας ενδιαφέρουν καθόλου τα δεδομένα, δεν θέλουμε να βλέπουμε τις τιμές, οπότε θα το κάνουμε collapse για να μαζευτεί λίγο ο πίνακας και θα πούμε εδώ οι τιμές αυτές δεν μας ενδιαφέρουν, θα πούμε το εξής, ότι αυτές τις τιμές για να μην εμφανίζονται στο split range θα τις πιάσουμε ως έχει και θα πούμε custom formatting, ωραία, και θα βάλουμε δύο ερωτηματικά γιατί έτσι θα πούμε ότι η θετική, η αρνητική και τα γράμματα να μην εμφανίζονται καθόλου και θα πάμε να φτιάξουμε ένα color scale με το conditional formatting. Οπότε βάζοντας εδώ, χρησιμοποιεί κάποια default χρώματα τα οποία θέλουμε να αλλάξουμε. Θέλουμε να αλλάξουμε με αυτές εδώ τις τιμές. Οπότε θα κάνουμε copy σαν τιμές και θα πάμε πίσω στο Manage Rules. Έχει φτιάξει ένα Graded Color Scale. Εδώ θα χρειαστούμε 3 Color Scale και θα πάμε να βάλουμε ένα-ένα τα χρώματα που επιθυμούμε. More Colors. Εδώ θα χρειαστούμε αυτό το χρώμα. More Colors. Εδώ θα χρειαστούμε το μεσαίο. OK. Και τέλος το τελευταίο χρώμα. OK. Apply. Και αμέσως έχουμε έρθει σχετικά κοντά στην εικόνα που θέλαμε. Βλέπουμε απλά ότι τα τετραγωνάκια είναι ενωμένα μεταξύ τους. Για να το αποφύγουμε αυτό θα χρειαστεί να βάλουμε την τιμή του background πρακτικά στα border. Οπότε πάμε more borders, θα διαλέξουμε ένα λίγο πιο παχύ border, θα βάλουμε το background color που έχουμε ήδη χρησιμοποιήσει, πατάμε outline και inside, OK, και αμέσως έχουμε φτιάξει ένα heatmap. Το μόνο που μας λείπει είναι να βάλουμε στο από πάνω μέρος τις τιμές των μηνών. Τις έχω έτοιμες εδώ. Θα μπορούσαμε να βάλουμε τις τιμές των μηνών και να έχουμε το αποτέλεσμά μας έτοιμο. Διώχνοντας τις τιμές που υπάρχουν στα διπλανά κελιά του κάθε μήνα, μπορούν να κάνουν spill το κείμενο στο διπλανό κελί, χωρίς να χρειάζεται να κάνουμε expand τα κελιά αυτά και να παραμένουμε με τετραγωνάκια που να είναι στη διάσταση που θέλουμε, η οποία να είναι στα 21 pixels. Γιατί 21 pixels? Γιατί όσο είναι αυτό εδώ, είναι και η άλλη διάσταση, οπότε 21 με 21. Οπότε αυτή είναι μια άσκηση. Τώρα, αν εδώ, αντί για table 1, βάζαμε table 2 και πηγαίναμε στη χρονιά του 23, θα βλέπουμε ότι
ξεκινάει ναι μεν εδώ, αλλά αυτή εδώ δεν είναι Δευτέρα, γιατί το έχουμε βάλει χεράτα. Οπότε είτε θα αλλάξουμε τις ημερομηνίες και θα πούμε φέρε μου τι μέρα είναι η πρώτη πρώτου του 23 της κάθε χρονιάς, είτε θα πάμε να κάνουμε μία άσκηση ως εξής. Θα πρέπει να το προβλέψουμε μέσα στο wrap columns. Οπότε για να το κάνουμε αυτό, μία συνάρτηση που θα μπορούσαμε να κάνουμε είναι να βρούμε πόσο απέχει η πρώτη μέρα του χρόνου. Άρα αν αυτό εδώ είναι το 2023, πρώτη μέρα του χρόνου θα ήταν μία date ποιας χρονιάς, αυτής της χρονιάς, το α1, month 1, day 1. Οπότε αυτή εδώ η ημερομηνία, η πρώτη πρώτου, για να δούμε πόσο μακριά είναι, τι μέρα είναι για την ακρίβεια, θα βάλουμε weekday, αυτού του serial number που θα παράξει, και return type θέλουμε να είναι το 2, δηλαδή η εβδομάδα να ξεκινάει από τη Δευτέρα. Οπότε εδώ, αν το κάνουμε αυτό απλό number, θα δούμε ότι η πρώτη μέρα του 2023 είναι Κυριακή. Το βλέπουμε και εδώ. Οπότε, αν θα έπρεπε να το διατάξουμε σωστά, θα έπρεπε εδώ να είναι το πρώτο κελί του 2023. Για να γίνει αυτό, θα πρέπει να μεταθέσουμε, να παράξουμε δηλαδή, 6 κελιά. Για να τα φτιάξουμε αυτά τα 6 κελιά, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε μια φόρμουλα που λέγεται sequence. Οπότε θα ήταν μια φόρμουλα της μορφής αυτής. Τώρα θα πάρω όλη τη φόρμουλα έτοιμη και θα αλλάξουμε τα table σε table 2. Οπότε θα πάμε πίσω στο heatmap, θα αφήσουμε το α1 που μας δηλώνει τη χρονιά και θα αλλάξουμε τα tables σε table 2 ώστε να παίρνει τη χρονιά που μας ενδιαφέρει. Εδώ έχω φτιάξει μια πιο γενικευμένη φόρμουλα για να μπορούμε να βάζουμε σε έναν πίνακα όλα τα δεδομένα ανεξαρτήτως χρονιάς και να φιλτράρει αυτό μόνο του ανάλογα με την τιμή που θα δώσουμε για τη χρονιά στο κελί α1. Οπότε μπορείτε να χρησιμοποιήσετε αυτή την συνάρτηση. Και τώρα έχουμε κάνει αυτό που θέλαμε. Έχει αφήσει λοιπόν 6 κενά και μας δείχνει το heatmap ακριβώς εκεί που θέλουμε. Τώρα, κάτι έξτρα. Αν θέλαμε να φτιάξουμε τους μήνες σωστά, γιατί εδώ μπορεί να έχουν μετατοπιστεί, μία συνάρτηση για να το κάνουμε αυτό, μια αρκετά σύνθετη συνάρτηση, είναι η εξής. Copy. Θα πάμε εδώ και θα πούμε αντίστοιχα αυτή τη λογική. Θα βάλουμε table 2 όπου χρειάζεται για να διαβάσει τον δεύτερο πίνακα. Και εδώ θα δούμε ότι παράγει τους μήνες που θέλουμε. Εδώ, επειδή δίπλα αφήνει τον κενό χαρακτήρα, δυστυχώς θα πρέπει να κάνουμε expand τις στήλες σημαντικά στα 30 περίπου pixel και να κάνουμε expand και τις γραμμές στα 30 pixel για να μπορέσουμε να δείξουμε το πλήρες όνομα του μήνα. Οπότε, αυτή είναι η λογική. Τώρα αυτό είναι δυναμικό και αν είχαμε όλα μας τα δεδομένα στον ίδιο πίνακα, για το λόγο του αληθές θα πάρουμε αυτά εδώ τα δεδομένα του 2024, τις ημερομηνίες, copy, θα τις βάλουμε στο table 2 και εδώ θα μπορούσαμε να πάμε στην χρονιά 2024 αλλάζοντας απλά την τιμή. Για να το κάνουμε λίγο πιο εύκολο, Alt-DL για το data validation, θα μπορούσαμε να βάλουμε list και να πούμε φέρε μου το 2023, το 2024, ok, και πλέον να έχουμε ένα drop down με το οποίο να μπορούμε να αλλάζουμε στα γρήγορα τη χρονιά μας και αυτό να φιλτράρει τα δεδομένα και να μας τα παρουσιάζει σε μια μορφή heatmap. Οπότε αυτή ήταν η άσκηση. Είναι ένας τρόπος για να το δείξουμε αυτό το heatmap που είναι ένα ωραίο γραφικό και στο Excel και μπορούμε να κάνουμε δυναμικούς τους μήνες αλλά και τις τιμές που έχουμε στη χρονιά μας.